Αλεξάνδρου που δεν πιστεύω ότι είναι πάνω από 100 άλογα. Πάνω από 100 είναι. Εδώ μου λένε πληροφορίες 60 άλογα. Θα αναμετρηθεί με ένα Lexus, με ένα Supra Motor πάνω από 450 άλογα. Θα του δώσουμε ένα πλεονέκτημα. Τα δύο αυτοκίνητα οι οδηγοί θα δώσουν το καλύτερο εαυτό τους, θα είναι προσεκτικοί και οι δύο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την προσπάθεια. Θέλω να είναι κοντά οι δύο οδηγοί. Πάμε. Έπεσε η GoPro. Πάμε, δεν πειράζει, φεύγουμε τώρα, δεν έχουμε χρόνο. Συνεχίζουμε, πάμε για το πρώτο πέρασμα. Πάμε. Ενώ ο Γιώργος έχει μια πολύ καλή ροή μες στην πίστα, το Λέξ προσπαθεί να ακολουθήσει τον Γιώργο. Μπράβο και στους δύο οδηγούς.